Καλά είμαι, The Podcast. Ο Χρήστος Παπαρούνης και η Μαρία Χαρμπούρου δίνουν χώρο στις φωνές που εμπνέουν και φωνή στις σκέψεις που ενώνουν. Καλά είμαι. Καλά είμαι, The Podcast. Γεια σας. Καλώς ήρθατε και σήμερα εδώ στο Καλά είμαι, The Podcast. Είμαι ο Χρήστος. Είμαι η Μαρία. Καλησπέρα, παιδιά, και από μένα. Γεια σου, Μαρία. Γεια σου, Χριστό. Πώς είσαι? Καλά είσαι? Καλά είμαι. Λοιπόν, είμαστε εδώ για ακόμη μια φορά. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε καταρχάς για όλο τον τρόπο που μας αντιμετωπίζετε, όλα τα follow που κάνετε και τα σχόλιά σας, πολύ βασικό, τα ακούμε, τα προσέχουμε και νομίζω κάθε φορά θα είμαστε κι εμείς. Είτε αυτό είναι στα social, είτε είναι στην πραγματική ζωή εδώ που συναντάμε τους ανθρώπους. Όλα. Ευχαριστούμε πολύ για όλα, έτσι κι αλλιώς. Οκ, σας ευχαριστούμε πολύ. Μπείτε, ακολουθήστε μας και στο YouTube και στο Spotify. Το έχω πει πολλές φορές, θα το κάνουμε, θα μπούμε και στα Apple Podcast σε λιγάκι. Σιγά, εντάξει. Εγώ ευθύνομαι γι' αυτό. Δεν σε χρεώνουμε, εντάξει. Λοιπόν, σήμερα έχουμε ένα ιδιαίτερο, θα έλεγα, podcast. Όλα τα θεωρούμε ιδιαίτερα. Σήμερα είναι λίγο διαφορετικό, θα έλεγα. Και θα πάμε λίγο στον χώρο του αθλητισμού. Οπότε σήμερα σκεφτήκαμε με τον Χρήστο, το λέγαμε καιρό. Ρε παιδί μου, καθόμασταν και σκεφτόμαστε πώς κάποιοι άνθρωποι μπορούν και τρέχουν συνέχεια. Μιλάμε για τους ανθρώπους που τους αρέσει το τρέξιμο καταρχάς και πολύ περισσότερο τους ανθρώπους που τρέχουν πολύ μεγάλες αποστάσεις. Μαραθώνιους, ας πούμε. Ναι, όχι τώρα το υποκειμενικό μεγάλη απόσταση, το αντικειμενικά μεγάλη απόσταση. Ναι, και ούτε να τρέχω γιατί κάποιος με κυνηγάει, ας πούμε. Να τρέξω γιατί θέλω, να τρέξω, μ' αρέσει αυτός ο ρυθμός. Και μπαίνουμε βέβαια από την λίγο πιο ανθρώπινη και εσωτερική πλευρά. Και είναι από τα πρώτα ερωτήματα που θα κάνω τώρα στην καλεσμένη μας, θα την παρουσιάσεις, Μαρία. Ναι, βεβαίως. Το ακριβώς δηλαδή πως ο άνθρωπος αυτός που τρέχει τόσο μεγάλες αποστάσεις, τι ακριβώς του συμβαίνει κατά τη διάρκεια. Λοιπόν, όχι ιατρικά, φαντάζομαι. Ναι, εν τω μεταξύ μιλάμε λες και δεν είναι εδώ. Ναι, ισχύει. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ευχαριστήσουμε και να καλωσορίσουμε την Αλεξάνδρα Τιγκίκου, που είναι γυμνάστρια, τρέχει στο μαραθώνιο κάθε χρόνο. Εγώ θα την πω μαραθωνοδρόμο γιατί μου αρέσει. Και πέρα από αυτό, Χρήστο, θα μας τα πει η ίδια αμέσως τώρα. Έχει κερδίσει πάρα πολλές διακρίσεις στο τρέξιμο. Αλεξάνδρα, καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ που είσαι εδώ. Καλή αρχή να έχετε, καταρχάς. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μέρος της εκπομπής σας και θα τα πούμε. Σε ευχαριστούμε, Αλεξάνδρα. Αλεξάνδρα, πριν αρχίσουμε τις ερωτήσεις, έχουμε πολλές απορίες, να ξέρεις. Έτσι, δώσ' μας, αν θες, λίγο, κάνε μια μίνι παρουσίαση. Ξέρω είναι λίγο άβολο αυτό τώρα να μιλάς για τον εαυτό σου. Ένα mini bio, ναι, για να καταλάβω και τις διακρίσεις σου, έτσι, και με τι ασχολείσαι ακριβώς αυτή την περίοδο. Εγώ είμαι απόφοιτη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, της Γυμναστικής Ακαδημίας. Εργάστηκα χρόνια ως γυμνάστρια και μετά την καραντίνα πήρα την μεγάλη απόφαση να ανοίξω το δικό μου γυμναστήριο εδώ στην Πρέβεζα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, ένα μεγάλο μέρος της καθημερινότητάς μου είναι το τρέξιμο, με το οποίο ασχολούμαι και επαγγελματικά τον τελευταίο χρόνο. Η αγαπημένη μου απόσταση είναι τα 21 χιλιόμετρα και ο μαραθώνιος. Εκεί δηλαδή. Ο μαραθώνιος πόσα χιλιόμετρα είναι? Είναι 42-200. Okay. Και 200. Ναι. Μπορεί αυτά τα 200 να είναι τα πιο δύσκολα αυτά τα 200. Να κάνουν τη διαφορά, έτσι. Ναι. Αυτά. Τη περσινή χρονιά η αλήθεια είναι ότι την είχα με το μέρος μου, γιατί σε όποιον αγώνα πήγα ανέβηκα σε βάθρο. Μπράβο, Αλεξάνδρα. Τώρα θα προσπαθήσω για το καλύτερο και αυτή τη χρονιά που μας έρχεται. Μπράβο σου. Οπότε τρέχει συνήθως 22 χιλιόμετρα. Τρέχω από 10 μέχρι και 42. Στα 10 η αλήθεια είναι ότι είχα τις διακρίσεις μου πέρσι και κέρδισα και έναν ημιμαραθώνιο τώρα πριν 1,5 μήνα περίπου στο Άκτιο. Ναι, Άκτιο Βόνιτσα, για την ακρίβεια. Ναι. Συγχαρητήρια, εγώ δεν την παρακολουθώ, την ξέρω εγώ την Αλεξάνδρα, αλλά ναι. Το βρίσκω υπέροχο αυτό που κάνει και δύσκολο πολύ. Είναι πολύ ιδιαίτερο καταρχάς. Και τώρα θα μου πείτε, τώρα η Αλεξάνδρα θα μας κοιτάει και θα πει τι ιδιαίτερο. Ας πούμε, εγώ ξυπνάω. Αυτό σκέφτομαι, η αλήθεια είναι. Ορίστε. Οπότε, Αλεξάνδρα, να έχεις την ευκαιρία τώρα να δεις πώς σε βλέπουν οι απ' έξω. Ναι. Okay. Λοιπόν, και το πρώτο έτσι που σκέφτηκα και νομίζω ήταν και η αφορμή να σε καλέσουμε σήμερα, όταν συζητούσαμε με την Μαρία και έλεγα: βλέπω ανθρώπους να τρέχουν
Και ρε παιδί μου, τι ακριβώς σκέφτεται ένας άνθρωπος που τρέχει γενικότερα, αλλά και ειδικότερα τι σκέφτεται ένας άνθρωπος όταν τρέχει τόσο μεγάλες αποστάσεις. Ήσουνα στον μαραθώνιο στην Αθήνα? Ναι, έτρεξα. Okay. Ναι. Λοιπόν, δηλαδή τι μπορεί να σκέφτεται ένας άνθρωπος, όσο φυσιολογικό και να σου φαίνεται γιατί τρέχεις, okay. Λοιπόν, τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο σκέφτεσαι κατά τη διάρκεια, αν θες κάντο μας στην αρχή, στη μέση και στο τέλος, αν αλλάζουν οι σκέψεις, ας πούμε. Σαφώς και αλλάζουν, πώς ακριβώς χειρίζεσαι την ψυχολογία σου? Τώρα θα απανωτά πολλά ερωτήματα, με το πάσο σου μπορείς να απαντήσεις, έτσι. Ναι. Ποια είναι η ψυχολογία σου στην αρχή, στη μέση και στο τέλος. Προφανώς να μην αφήσουμε απ' έξω και την προπόνηση, τι χρειάζεται. Τρίτο ερώτημα. Δεν είναι όλα τα ερωτήματα τώρα. Και τέλος πάντων, ναι, τι είναι αυτό το οποίο πραγματικά χρειάζεται ένας αθλητής μεγάλων αποστάσεων? Ποιο είναι αυτό? Είναι αν πρέπει να διαλέξεις κάτι το οποίο είναι πάνω απ' όλα. Αν πρέπει να το κάνεις. Δεν ξέρω αν τα θυμάσαι όλα αυτά που είπα. Ας ξεκινήσουμε και θα μας δημιουργηθούν και άλλες απορίες στη συνέχεια. Θέλω να πω καταρχάς ότι η προπόνηση και ο αγώνας είναι τελείως διαφορετικό κομμάτι. Στην προπόνηση τις περισσότερες φορές έχω το απόλυτο κενό στη σκέψη. Δηλαδή, από τις πρώτες φορές που άρχισα να τρέχω, έτρεχα για να ξεφεύγω κυρίως από την καθημερινότητά μου, να μου λύνονται όποια τυχόν προβλήματα είχα, αλλά με έναν περίεργο τρόπο, χωρίς να τα σκέφτομαι. Δηλαδή έτρεχα και μετά την προπόνηση δεν με απασχολούσαν ή μπορούσα να βρω λύση σε κάποιο σοβαρό ή μη τόσο σοβαρό θέμα. Και σαφώς μου ανέβαινε η ψυχολογία, ένιωθα ότι έκαιγα θερμίδες. Αυτά ήταν τα κυρίαρχα συναισθήματα. Στον αγώνα η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά πριν τον αγώνα, πριν αρχίσω το ζέσταμα, έχω υπερβολικό άγχος. Εντάξει, το θεωρώ φυσιολογικό. Με το που αρχίσουμε είμαστε όλοι ενθουσιασμένοι, τρέχουμε, λέμε το έχουμε, πάμε. Ειδικά στις μεγάλες αποστάσεις υπάρχει πολύ μεγάλο κοινό, δηλαδή μας χειροκροτούν. Είναι πολύ ωραία συναισθήματα. Κατά τη μέση αρχίζουν οι αρνητικές σκέψεις. Έχω άλλο τόσο, δεν μπορώ, κουράστηκα, με πονάνε τα πόδια. Έχω βαριά ανάσα, μήπως έχω φυδατωθεί, και εκεί είναι που πρέπει να παλέψεις ουσιαστικά με το μυαλό σου. Αν είσαι καλά, βγαίνει ο αγώνας. Αν δεν είσαι καλά, πιστεύω δεν βγαίνει ο αγώνας, όσο καλά προπονημένος και να είσαι. Και προς το τέλος πάλι το κάνεις ασυναίσθητα μόνος σου, πάλι ξαναποκτάς αυτοπεποίθηση και λες το έχω, τελειώνει, έφτασα ως εδώ, με περιμένουν οι δικοί μου ανθρώποι στον τερματισμό, έχεις παλέψει γι' αυτό, έχεις χαλάσει ώρες γι' αυτό, οπότε το έχεις, πάμε. Αυτό μπορώ να πω. Είναι ξεκάθαρα θέμα μυαλού και ψυχολογίας. Το πώς θα διαχειριστείς έναν αγώνα και ειδικά μαραθώνιο. Αυτό μαθαίνετε, εκπαιδεύεις και το μυαλό σου δηλαδή ουσιαστικά. Ναι, αυτό πιστεύω ότι βγαίνει αυθόρμητα στον καθένα και είναι και θέμα εμπειρίας. Δηλαδή όσους περισσότερους αγώνες κάνεις, σίγουρα τόσο καλύτερα μπορείς να διαχειριστείς κάποια πράγματα. Mm-hmm. Το mindset αυτό, το οποίο βέβαια εσένα είναι πολύ φυσιολογικό γιατί το έχεις χρόνια, το κάνεις έτσι. Εγώ δεν θα έλεγα ότι δεν είναι τόσο φυσιολογικό, το φυσιολογικό είναι λάθος λέξη, ναι. Ότι δεν είναι τόσο κοινό. Δηλαδή πολλές φορές αντιμετωπίζουμε στην απλή καθημερινότητά μας προβλήματα και πρέπει να πούμε ότι τώρα πρέπει να μην αγχωθώ, να μην στρεσαριστώ, πολλές φορές να ξεπεράσω και τον εαυτό μου, όχι ίσως σε επίπεδο σωματικό, σε επίπεδο ψυχολογικό. Κάτι με αγχώνει, πάω ας πούμε, έχω ένα ραντεβού επαγγελματικό και έχω άγχος, έτσι, και πρέπει εκείνη τη στιγμή να το υπερβείς. Δηλαδή η διαδικασία αυτή της υπέρβασης, της ψυχολογικής, δεν είναι τόσο απλή όσο πολύ απλή. Όσο την περιγράφεις. Η αλήθεια Αλεξάνδρα, είναι ότι στις περισσότερες προπονήσεις ξεπερνάς τον εαυτό σου, γιατί και εμείς δεν πάμε προπόνηση πάντα με τα πιο θετικά συναισθήματα. Άλλες φορές βαριόμαστε, άλλες φορές είμαστε υπερβολικά κουρασμένοι. Μπορεί να έχει συμβεί το οτιδήποτε, αλλά ξέρουμε ότι μέσα στην προπόνηση θα λυθούν όλα, θα ξεπεραστούν όλα και μετά θα έχεις γεμίσει ενέργεια και σίγουρα θα έχεις πολύ διαφορετικό τρόπο σκέψης από το να μην πας και να καθίσεις σπίτι και να σκέφτεσαι το πόσο κουρασμένος είσαι και το πόσο βαριέσαι και όλα τα συναφή. Σίγουρα. Αυτό είπες ήρθε με την εμπειρία λίγο. Ναι. Δηλαδή δεν μπήκες φαντάζομαι στη διαδικασία κάτσε να σκεφτώ τι πρέπει να κάνω, πρέπει να υπερβώ τον εαυτό μου. Σιγά σιγά όχι. φτιάχτηκε λίγο από μόνο του. Ναι. Έτσι.
μέσα από τους αγώνες κυρίως έρχεται αυτό, που κάθε φορά θες να ξεπεράσεις τον εαυτό σου, να κάνεις ένα καινούριο ρεκόρ. Εγώ σίγουρα κάποιες φορές κυνηγούσα μία θέση, οπότε κάθε φορά λίγο ξεπέρναγα τον εαυτό μου. Και αυτό σε βοηθάει και στα προβλήματα της ζωής, γιατί σε κάνει πιο δυνατό σε όλα. Είτε είναι προσωπικά, είτε είναι στη δουλειά, θέματα. Λες, αφού έχω τρέξει τόσα, έχω ξεπεράσει τόσα, τι εδώ θα μείνω. Αυτό θα σε ρωτούσα τώρα. Και εγώ αυτή είναι μια ερώτηση που θέλω να της κάνω. Ότι τι σημαίνει για σένα προσωπικά ο μαραθώνιος, ρε παιδί μου? Γιατί θέλω να πω και κάτι που θυμάμαι από μια φίλη που είχα γνωρίσει, βέβαια δεν ήταν στο επίπεδο τώρα της Αλεξάνδρας, Χρήστο, αλλά μου έλεγε, δεν ήταν τόσο αθλητική ούτε γυμνάστρια, μου έλεγε κάθε χρονιά πηγαίνω στο μαραθώνιο. Ξέρεις γιατί? Γιατί της έλεγα εγώ, γιατί αισθάνομαι ότι έτσι θα βγει η χρονιά μου. Δηλαδή σαν να παίρνει δύναμη από αυτό που κάνει και είναι σίγουρη μετά για το μέλλον. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι μια ευχαρίστηση. Δηλαδή εγώ όταν προγραμματίζω έναν αγώνα και έχω στο μυαλό μου ότι σε 4 μήνες π.χ. έχω αυτόν τον αγώνα, όλη αυτή η πορεία που κάνεις, η προπόνηση, το άγχος, οι συζητήσεις με τον προπονητή σου, οι συζητήσεις με την ομάδα, όλο αυτό σου δημιουργούν μια πολύ ευχάριστη νότα στην ζωή σου, μια ανυπομονησία για το τι θα γίνει στον αγώνα, αν θα τα καταφέρεις, θα τα πας καλά, αν θα πραγματοποιήσεις τους στόχους που έχεις θέσει, και έρχεται η μέρα αυτή η μεγάλη του αγώνα, περνάει και είσαι με το χαμόγελο μετά σίγουρα για ένα μήνα. Είναι φοβερό, δεν ξέρω, δηλαδή πιστεύω ότι πρέπει να το ζήσετε σίγουρα. Εν τω μεταξύ, τι παρατηρείς πώς το περιγράφει αυτό τώρα που ζει? Σαν να είναι ερωτευμένη, Χρήστο. Η αλήθεια είναι πως είμαι ερωτευμένη με το τρέξιμο. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Ναι. Εγώ το συχαίνω το τρέξιμο. Τρέχω λίγο και αναγκαστικά. Γιατί? Αλλά μου φαίνεται εντάξει. Ναι. Okay. Είναι τρόπος ζωής. Πιστεύω ότι είναι ένα μικρόβιο. Ή το έχεις ή δεν το έχεις. Από τη στιγμή που θα το αποκτήσεις, δεν το χάνεις μετά. Εγώ με την Αλεξάνδρα έχω τρέξει. Μου έχει κάνει προπόνηση και έχω τρέξει σε ένα και μοναδικό αγώνα στη ζωή μου. 5 χιλιόμετρα ήταν, τώρα μην κάνουμε. Και ήταν φοβερή. Είναι που την έχουμε καλέσει τώρα. Όχι, αλλά έχει μια, από το ελάχιστο σαν εμπειρία που μπορώ να πω κι εγώ, είναι ότι πραγματικά σου δίνει κάτι που λες, το έκανα, τα κατάφερα. Ένα είδος αυτοπεποίθησης που αποκτάς. Φαντάσου τώρα να τρέχεις. Στα 5 χιλιόμετρα εσύ, τώρα θα ρωτήσουμε τη Μαρία. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, στα 5 χιλιόμετρα ένιωσες κάποια στιγμή εσύ τώρα ότι δεν μπορώ, κουράστηκα, ότι... Ναι, ίσως πρέπει να τα παρατήσω λίγο, θα τα βγάλω, μάλλον δεν θα τα βγάλω. Μήπως να πάω για καφέ εδώ στην Άρτα. Εντάξει, εννοείται. Αλλά με την Αλεξάνδρα την πετυχαίνες. Εσύ ξεκινούσες, η Αλεξάνδρα γύρναγε. Ναι, σαφώς δεν είναι. Προφανώς. Πάντως είναι πολύ δύσκολο να είσαι εκτός και ξαφνικά να μπεις να τρέξεις 5 χιλιόμετρα, για τον καθένα δηλαδή. Ναι. Και σίγουρα και εγώ και πολλοί άλλοι μαραθωνοδρόμοι δεν ξεκινήσαμε κατευθείαν από το μαραθώνιο. Τρέξαμε 5, 10 και σιγά σιγά ανεβάσαμε τα χιλιόμετρα. Ναι. Αλλά είναι ένα σκαλί πολύ σημαντικό. Είναι η εμπειρία όμως πραγματικά. Το μετάλλιο στο τέλος, ότι ναι, το πήρα. Δεν το παίρνει ο καθένας. Ναι. Το παίρνουν μόνο όσοι τερματίζουν. Και ότι έφτασε, ρε παιδί μου. Ναι, και ότι έχεις φτάσει. Ναι, αυτό το θυμάμαι, μου το έλεγε η Αλεξάνδρα. Δεν με πειράζει να φτάσετε γρήγορα. Θέλω να φτάσετε. Είναι σημαντικό να φτάσεις. Αλεξάνδρα, κράτησα ένα σημείο που είπες ότι όταν ξεκίνησες να τρέχεις, είπες ότι βρε παιδί μου, με το που έμπαινα να τρέχω, σταματούσε το μυαλό μου, δεν σκεφτόμουν προβλήματα και μετά είπες ότι και στο τέλος λυνόντουσαν κιόλα. Ναι. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι και ένας λόγος που σε κράτησε σε όλο αυτό, που σε κέρδισε σε όλο αυτό και μετά μπήκες με τα μπούνια που λέμε. Σίγουρα. Δηλαδή εξακολουθεί να λειτουργεί έτσι για σένα. Θεωρώ ότι είναι ο προσωπικός σου ψυχοθεραπευτής στο τρέξιμο. Ότι χωρίς να σκέφτεσαι κάτι συγκεκριμένο, γιατί εγώ προσωπικά χάνομαι καμιά φορά και στη φύση και στην θάλασσα, στα δέντρα, όπου είμαι. Υπάρχουν δηλαδή χιλιόμετρα που μπορεί να μην σκέφτομαι τίποτα απολύτως και να λέω μετά από όπου έφτασα εδώ, δεν το κατάλαβα. Υπάρχουν και χιλιόμετρα που σκέφτομαι αναλυτικά τα πάντα, από την αρχή ως το τέλος, και μετά με το που τελειώνω έχω βρει όντως τη λύση. Αλλά είναι μαγικό το πώς συμβαίνει, δηλαδή ούτε εγώ μπορώ να το εξηγήσω το πώς γίνεται, αλλά γίνεται. Δηλαδή μπαίνεις σε μια διαδικασία να σκεφτείς ένα καθημερινό πρόβλημα. Ναι, εννοείται. Μπαίνω σε διαδικασία. Ναι, εννοείται.
Σε επίπεδο, ρε παιδί μου, δηλαδή ξέρω εγώ έχω μπουγάνα μετά. Όχι, Αλλά πιο σοβαρά, έτσι. Πιο σοβαρά, ναι. Ή να προγραμματίσω το πρόγραμμά μου, να σκεφτώ τι ακολουθεί μετά μες στην ημέρα μου. Οργανώνω δηλαδή κάποια πράγματα την ώρα που τρέχω. Φοβερό. Εγώ θέλω και κάτι άλλο να σε ρωτήσω. Έχουν προκύψει πράγματα σε κάποιον από τους αγώνες σου? Μπορεί να μην ήταν τα μαραθώνιος, ας πούμε. Πώς αντιμετωπίζεις εκεί ένα πρόβλημα που προκύπτει? Κάτι που μπορεί να σε πονέσει, παράδειγμα, ή ξέρω εγώ, είσαι γυναίκα. Δεν είναι όλες οι μέρες ίδιες. Η αλήθεια είναι πως το ρεκόρ στο μαραθώνιο το είχα ενώ ήμουν πρώτη μέρα διάθετη και ήταν κάτι που με άγχωσε πάρα πολύ, γιατί ξύπνησα και το είδα και λέω τώρα τι θα κάνω, έχω προετοιμαστεί, έχω φτάσει ως εδώ. Απ' την άλλη έλεγα θα μπεις και ό,τι γίνει, αν σταματήσεις σταμάτησες, αν χρειαστείς κάτι υπάρχουν οι ειδικοί εκεί που θα στο δώσουν, οπότε θα μπεις και θα το κάνεις. Τόσες γυναίκες το κάνουν, δεν θα είσαι μόνη, έτσι σκέφτηκα. Και όντως δεν κατάλαβα τίποτα. Ήταν η καλύτερη μου μέρα. Δεν σταμάτησα πουθενά. Ούτε αφυδατώθηκα, ούτε πόνεσα κάπου. Το ευχαριστήθηκα στο 100%. Και πιστεύω τώρα δεν με σταματάει τίποτα. Δηλαδή, ότι ό,τι και να γίνει, λέω ότι εντάξει, θα το βγάλουμε. Λίγο πιο αργά, λίγο πιο γρήγορα θα βγει. Αυτό εντωμεταξύ είναι και κομμάτι της ψυχολογίας που μαθαίνουμε στους ψυχολόγους τόσα χρόνια. Να ξέρεις αυτό, ότι ό,τι και να γίνει θα περάσει, θα βγει. Ναι. Δηλαδή, και πρόσφατα κιόλας στον προτελευταίο μου αγώνα στο γύρο της Λίμνης, που ήταν 30 χιλιόμετρα, είχα έναν τραυματισμό εγώ στο ισχύο και μου μούδιασε όλο το πόδι στο 21ο χιλιόμετρο πάνω στον ημιμαραθώνιο. Και εντάξει, οι σκέψεις ήταν οι 9 στις 10, σταμάτα. Δεν μπορείς, έχεις μουδιασμένο πόδι, έχεις χάσει ρυθμό, έχεις χάσει τον στόχο σου, τι κάνεις τώρα. Αλλά παρόλα αυτά συνέχισα, εννοείται με πιο αργό ρυθμό, αλλά ήταν σημαντικό για μένα όταν τερμάτισα που δεν περπάτησα καθόλου και το πάλεψα. Και εκεί ας πούμε με έπιασαν τα κλάματα μετά και είπα το κατάφερες. Ναι, κάτι τέτοια πιστεύω είναι που σε κάνουν πιο δυνατό και στην καθημερινότητά σου και στις σχέσεις με τους ανθρώπους γύρω σου. Αυτός ο φόβος όταν φύτρωσε, σε ακολούθησε μέχρι το τέλος ή σε ακολούθησε για λίγο και μετά μέχρι το τέλος. Έλεγα δεν μπορώ, έχω μουδιασμένο πόδι, δεν μπορώ. Αλλά παρόλα αυτά δεν σταμάταγα, δεν μπορούσα να σταματήσω. Ενώ έλεγα δεν μπορώ, συνέχιζα. Εμένα και τέτοιες ιστορίες με συγκινούν, Χριστοριακά, αλήθεια στο λέω, γιατί είναι η δύναμη του ανθρώπου. Και αυτό που θα τη ρωτήσουμε, πόσο ποσοστό είναι η σωματική προπόνηση, η προετοιμασία, το σώμα σου και πόσο το μυαλό σου? Σίγουρα είναι πολύ μεγάλη και η σωματική. Θέλει πολύ σωστή καθοδήγηση και η διατροφή πρέπει να είναι σωστή και ο ύπνος, όλα παίζουν ρόλο στα τόσα πολλά χιλιόμετρα. Ωστόσο, το ψυχολογικό κομμάτι, ειδικά τις τελευταίες μέρες, είναι το σημαντικότερο. Πρέπει να είσαι με τους σωστούς ανθρώπους γύρω σου, να σε ανεβάζουν. Ναι. Εγώ εντωμεταξύ τις περισσότερες φορές είμαι με τη μαμά μου, γιατί είναι η μόνη που με ακολουθεί πιστά παντού και την σκέφτομαι πάντα όταν τρέχω, ότι είναι στον τερματισμό, πρέπει να πας. Ναι. Τι ωραίο αυτό. Οπότε στην ουσία έχεις φτιάξει λίγο τον τρόπο σκέψης που θα σε πάει στον τερματισμό. Έτσι. Ναι, πιστεύω. Το δουλεύω κι εγώ. Κάθε αγώνας είναι διαφορετική εμπειρία. Έτσι, από και τους άλλους αθλητές που συναναστρέφεσαι, κάπως έτσι σκέφτονται όλοι? Υπάρχει ένας κοινός τόπος? Οι περισσότεροι ναι. Ξέρω βέβαια και 2-3 που όταν τρέχουν βρίζουν γιατί ήρθα εδώ, τι θέλω εδώ και τέτοια. Αλλά εντάξει, οι περισσότεροι είμαστε στο ίδιο mood. Αλλά αυτοί που βρίζουν ξαναπηγαίνουν. Ξαναπηγαίνουν και είναι και πολύ καλοί. Είναι οι καλύτεροι κιόλας. Αυτό το νεύρο κάπου βοηθάει, Χριστό. Ναι. Οπότε δεν υπάρχει κάτι, ας πούμε, πολύ συγκεκριμένο που σκέφτεσαι. Μας είπες για τη μαμά σου, παράδειγμα. Εκεί που αυτό που περιέγραψε πριν, αυτό ήθελα να τη ρωτήσω, αλλά το απάντησε σχεδόν. Όταν νιώθεις ότι χάνεις, ρε παιδί μου, το κορμί σου δεν αντέχει. Τι είναι κάτι, υπάρχει άνθρωπος? Εγώ στους 2 τελευταίους μαραθωνίους, αυτό που σκέφτομαι είναι οι δικοί μου άνθρωποι. Γιατί υπάρχει μία εφαρμογή που μας παρακολουθούν μέσα. Από το GPS, ας πούμε, να το πω κάπως έτσι, και σκέφτομαι ότι αν σταματήσεις θα δουν ότι σταμάτησες και θα πούνε τι έγινε, μήπως έπαθε κάτι, θα ανησυχήσουν. Οπότε σκέφτομαι κάνε τα πάντα ώστε να μην σταματήσεις. Ας ρίξεις ρυθμό, δεν πειράζει, αλλά μην σταματήσει η τελίτσα να φαίνεται. Αυτό είναι το μεγαλύτερο κίνητρό μου.
Και μετά ξέρω πόσο θα χαρώ όταν θα τερματίσω, θα πάρω το μετάλλιό μου, θα βγάλω φωτογραφίες. Είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Είναι και συγκίνηση ο τερματισμός. Είναι, εννοείται. Ειδικά μέσα στο Καλιμάρμαρο οι περισσότεροι κλαίμε όταν τερματίζουμε. Είναι άλλη εμπειρία τελείως. Καλά, εγώ θα έκλαιγα και όταν ξεκινούσαμε, άμα έπρεπε να τρέξω 42 χιλιόμετρα. Πραγματικά. Είναι αστείο αυτό, η αλήθεια είναι. Είναι πολλά τα 42 χιλιόμετρα. Δεν το καταλαβαίνεις, Αλεξάνδρα. Είναι πολλά. Ναι. Εγώ το συζητήσαμε λίγο έξω και τους είπα, παιδιά, εγώ 42 χιλιόμετρα με το αυτοκίνητο κουράζομαι να πάω 42 χιλιόμετρα. Ναι. Μπράβο, Αλεξάνδρα. Αλεξάνδρα, μπράβο. Ευχαριστώ. Πραγματικά δεν ξέρουμε τι να τις πούμε. Όντως με συγκινούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι και τους βλέπω, ξέρεις, με πολύ μεγάλο σεβασμό, Χρήστο, όταν ακούω και είναι μαθήματα ζωής που μπορούν να δώσουν. Και μέσα από τη ζωή τους και την προπόνησή τους ακόμα, οτιδήποτε και να σου πούν, την ακόμα πολύ πρόσεχη την Αλεξάνδρα. Νομίζω ότι αυτά που λέει όλα. Εγώ θέλω να σας πω ότι πριν 5 χρόνια έτρεχα και έλεγα δεν μπορώ και είχα εγκαταλείψει σχεδόν όλους τους αγώνες. Γιατί έτρεχα και έλεγα δεν μπορώ, κουράστηκα, δεν μπορώ, με πόνεσε η σπλήνα. Και σταμάταγα. Και μου άλλαξε τελείως η νοοτροπία από το πουθενά. Πώς έγινε αυτό? Άρχισα να τρέχω πιο πολύ μόνη μου. Σιγά έκανα μια παύση από αγώνες. Δεν πήγαινα, ας πούμε, για 2 χρόνια σε αγώνες. Και όταν μπήκα ένιωσα έτοιμη. Είπα ότι εδώ είμαι. Ήταν η στιγμή μάλλον. Ήταν η στιγμή. Οπότε για κανένα δεν είναι αργά, θεωρώ. Οι προπονητές παίζουν ρόλο? Σίγουρα Αλεξάνδρα. παίζουν ρόλο. Εγώ έχω σταθεί τυχερή σε αυτό το κομμάτι, η αλήθεια είναι. Αλλά σίγουρα παίζει ρόλο το ποιος θα είναι δίπλα σου και το ποιος θα σε καθοδηγήσει. Βέβαια, εσύ, Αλεξάνδρα, προπονείς και άλλους, έτσι. Κάποιοι σε προπονούν εσένα, αλλά προπονείς και εσύ. Ναι. Αυτό είναι και μια ερώτηση που μου κάνουν συνέχεια. Γιατί δεν προπονείς τον εαυτό σου και εσύ ίδια? Η αλήθεια είναι όμως ότι είναι τελείως διαφορετικό. Γιατί θέλω κι εγώ κάποιον να με ελέγχει, να του δίνω σε εισαγωγικά αναφορά για το τι κάνω, να ξέρω ότι αν έχω ένα πρόβλημα θα το πω σε κάποιον ειδικό και όχι, ας πούμε, στον εαυτό μου. Να μου βρει λύση εκείνος. Μπορεί να είναι και πιο, νομίζω, και η αίσθηση της ομάδας σε κάτι τέτοιο μπορεί να σε βοηθάει περισσότερο. Σίγουρα. Εσύ τώρα, όταν εκπαιδεύεις, προπονείς μάλλον άλλους, δίνεις στην ψυχολογία μεγάλο, έτσι, βάρος σε αυτό? Ναι, προσπαθώ. Πάρα πολύ. Έχοντας και την εμπειρία του εαυτού σου. Ναι, έτσι. προσπαθώ και να τους εξηγήσω ότι όλα θα έρθουν και οι αποτυχίες θα έρθουν και η εγκατάλειψη ενός αγώνα θα έρθει, ο καθένας για το δικό του λόγο εγκαταλείπει κάποιον αγώνα και οι καλές στιγμές θα έρθουν και τα ρεκόρ, αλλά είναι γενικά ένα άθλημα που η ατομική εξέλιξη μπορεί να είναι πάρα πολύ γρήγορα αλλά πάρα πολύ αργή. Δηλαδή κάποιος μπορεί να εξελιχθεί σε 1 χρόνο, κάποιος άλλος μπορεί να εξελιχθεί σε 5 χρόνια. Εκεί δεν πρέπει να το βάλεις κάτω. Γιατί τρέχεις για εσένα κυρίως και μετά όλα τα άλλα, οι αγώνες, τα μετάλλια, τα ρεκόρ. Αυτό πρέπει να βρεις. Μα γι' αυτό νομίζω ότι και το τρέξιμο είναι και κάτι που ξεκινάνε πολλοί άνθρωποι σε οποιαδήποτε ηλικία της ζωής τους. Γιατί δεν χρειάζεται τον άργο να... Το κάνεις μόνος σου, αυτό που περιγράφει η Αλεξάνδρα. Ναι, εννοείται. Ναι. Ποια είναι τα όνειρά σου έτσι για το μέλλον? Τι θα ήθελες πώς θα ήθελες να δεις τον εαυτό σου? Σίγουρα θα ήθελα να πετύχω κάποια πράγματα. Ένα από αυτά, αν μπορείς να μοιραστείς, εάν. Ένα από αυτά. Ναι. Θα ήθελα να με δω κάπου καλά, δεν θα πω πού, όχι. στο κομμάτι του μαραθωνίου. Ναι. Okay. Ναι. Και στο προπονητικό κομμάτι, συγγνώμη Χρήστο, θα ήθελες να ασχοληθείς με αυτό έτσι περισσότερο όσον αφορά το τρέξιμο? Είσαι προπονήτρια ήδη έτσι κι αλλιώς πολύ. Φυσικά, αλλά... ναι. Εννοείται θα ήθελα να έχω κοντά μου ανθρώπους που τρέχουν και να μοιραζόμαστε μαζί όλο αυτό το κομμάτι. Και να το συμβουλεύω εννοείται όπου μπορώ. Ναι. Αλεξάνδρα, κλείνοντας, πρόσεξε τώρα τι ακριβώς έχει συμβεί σήμερα που δεν το έχεις καταλάβει ούτε εσύ. Το επεσήμανε κάποια στιγμή βέβαια η Μαρία, έτσι. Και νομίζω πρέπει να το φέρουμε λίγο μπροστά και να το κρατήσουμε έτσι στο τέλος. Αυτό το οποίο η Αλεξάνδρα τώρα κάνει είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Με την ακούτε τώρα να το περιγράφει έτσι απλά. Σαν να πίνει καφέ. Να το παίζω μοιραία εδώ πέρα.
Ακόμα και τη δυσκολία της τη θεωρεί φυσιολογική όταν συμβαίνει και μας εξήγησε πώς ακριβώς ξεπερνάει τον εαυτό τους με αυτόν τον γλυκύτατο τρόπο. Που έχει, είναι πάντα. Ναι. Βέβαια, αυτό το οποίο μας περιέγραψε η Αλεξάνδρα είναι κάτι το οποίο και εγώ το είπα λίγο στην πορεία κάποια στιγμή, ότι είναι αυτό το οποίο συμβαίνει στην ζωή. Στο τρέξιμο, δηλαδή, αν κάνουμε μια αντιπαραβολή με την καθημερινότητα, όλοι λοιπόν έχουμε κάποια χιλιόμετρα να τρέξουμε στη ζωή μας, ίσως όχι σωματικά, ψυχολογικά πάρα πολλές φορές. Έχουμε πάρα πολλές απαιτήσεις, είναι τα χιλιόμετρά μας, λοιπόν, το βάζω σε εισαγωγικά. Εδώ λοιπόν τώρα, πέρα από έναν αθλητή, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος ξεπερνάει τον εαυτό του και τις δυσκολίες και τα άγχη και τα στρες. Δεν λέμε ότι είναι υπεράνθρωπος, έτσι, προφανώς, φυσικά. Αλλά σίγουρα έχει αντιληφθεί τον τρόπο που λειτουργεί για την Αλεξάνδρα, αλλά και την χρησιμότητα όταν το σώμα της στη συγκεκριμένη περίπτωση την εγκαταλείπει. Πολλές φορές και το άγχος επηρεάζει και το σώμα μας και στην καθημερινότητα. Το πιο βασικό είναι το άγχος. Ναι. Λοιπόν, πέρα από το τρέξιμο, όταν λοιπόν το σώμα μας μερικές φορές μας εγκαταλείπει, ο εαυτός μας τώρα, για να το γενικεύσω, μας εγκαταλείπει, ότι πρέπει με κάποιο τρόπο, εντάξει, δεν είναι σωστή λέξη ίσως, αλλά οφείλουμε στον εαυτό μας, θα πω εγώ, με κάποιο τρόπο να βρούμε τον τρόπο, να βρούμε το μονοπάτι, να πάμε λίγο πιο πέρα. Και όπως χρησιμοποιώ πάλι τα λόγια σου, ότι δεν ξεκινάμε να πάμε 42 χιλιόμετρα και στην ζωή μας τρέχουμε από 1, 5, 10 και σιγά σιγά σκαλοπατάκια και πάμε παρακάτω. Αυτό λοιπόν που το κάνει η Αλεξάνδρα στο τρέξιμο είναι αυτό που μαθαίνουμε να το κάνουμε και όλοι στην ζωή και οφείλουμε, ξαναλέω, στον εαυτό μας και μόνο, όπως τρέχεις εσύ για τον εαυτό σου, έτσι, καταρχάς. Ναι. Και εμείς λοιπόν όλοι οι άνθρωποι πρέπει να το κάνουμε για τον εαυτό μας και να πάμε λίγο παρακάτω. Κάποια στιγμή, έτσι, Μαρία, μικρή έτσι, παρένθεση, θα ήθελα να συζητήσουμε λίγο για τη σύγκριση που κάνουμε με πάρα πολλούς ανθρώπους. Θα πω λοιπόν εγώ τώρα το εξής και να κλείσουμε. Ότι ας πούμε, εγώ το συχαίνω με το τρέξιμο. Ρε παιδί μου, είμαι και βαρύς άνθρωπος, το αερόβιο με κουράζει πάρα πολύ. Αλλά δεν είναι αυτό το οποίο με κουράζει περισσότερο, είναι το ψυχολογικό. Αυτό που νιώθω στο σώμα μου όταν τρέχω, αισθάνομαι ότι η ψυχολογία μου είναι μεγάλος αντίπαλος. Μου λέει σταμάτα από το πρώτο λεπτό. Πριν ξεκινήσω. Ναι, μου λέει σταμάτα στο πρώτο λεπτό. Βέβαια, όμως μπήκα σε μια διαδικασία να πω ότι και εγώ δεν πρέπει να. Δηλαδή, τώρα δεν θα πάω εγώ να συγκριθώ στο τρέξιμό μου τώρα με την Αλεξάνδρα. Όχι, βέβαια. Δηλαδή, αν εγώ ξεκινώντας έτρεχα 2 λεπτά και σταματούσα και τώρα τρέχω 10-15 λεπτά, είναι μεγάλη διαφορά για μένα. Ναι. Έτσι, για μένα. Μα και για μένα, και καλά έκανες, και για μένα τα 5 χιλιόμετρα μπορεί να ήταν μαραθώνιος. Θέλω να πω, από τη στιγμή που ποτέ δεν είχα τρέξει τίποτα στη ζωή μου. Αυτό. Αλεξάνδρα μου, Μαρία. Θέλω να πω, ναι, έτσι και εγώ σαν κλείσιμο, πόσο ωραία μας περιέγραψε την αγάπη της, τον έρωτά της η Αλεξάνδρα. Τι ωραία που μας το μετέφερε πραγματικά. Τόσο που εγώ θα ήθελα να ξυπνήσω αύριο τις 7 η ώρα και να πάω να τρέξω στα 10 λεπτά. Περιμένω. 7 η ώρα. Και πώς, ρε παιδί μου, πάντα σε σχέση με αυτό που είπε και ο Χρήστος, και εγώ αυτό θέλω να πω, ότι είναι και ένα άθλημα που μοιάζει τόσο πολύ με τη ζωή, με εννοείται. Το πώς πρέπει να είμαστε απέναντι στη ζωή κάπως. Εγώ και σε δύσκολες μέρες που έχω, κάποιες μέρες ας πούμε που είμαι πάρα πολλές ώρες στο γυμναστήριο, σκέφτομαι, ένας μαραθώνιος είναι, σιγά σιγά θα φτάσεις προς το τέλος. Και όντως με βοηθάει αυτό και το έχω μες στο μυαλό μου κάθε μέρα. Ότι λίγο ακόμα, δηλαδή το έχω σαν στάση ζωής και με κρατάει σε μία ηρεμία. Γιατί με ρωτάνε πολύ, γιατί είσαι τόσο ήρεμη, και τους λέω: αν δεν τρέξω 2 μέρες, θα με δείτε πώς θα είμαι. Ναι. Βοηθάει σίγουρα. Νομίζω ότι πρέπει να κρατήσουμε λίγο αυτό το λίγο ακόμα και να το φέρουμε στη ζωή μας όλοι. Λίγο ακόμα, δεν χρειάζεται να κάνουμε τεράστια βήματα. Αυτό το λίγο ακόμα είναι αυτό το οποίο χρειαζόμαστε και μπορούμε να το κάνουμε. Όλοι μας μπορούμε. Σε κάθε δυσκολία θέλουμε ένα λίγο ακόμα πιο κάτω. Έτσι. Αλεξάνδρα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστούμε πραγματικά πολύ. Σήμερα πραγματικά μας έκανες ένα δώρο που δεν το έχεις συνειδητοποιήσει. Ναι. Και με την ενέργειά της και το πρωί. Σε ευχαριστούμε. Ελπίζω να πραγματοποιήσεις τους στόχους σου. Ευχαριστώ πολύ. Και
Και εγώ και αυτό, και αυτή την αγάπη όλη που έχει, πραγματικά να τη μεταδίδεις έτσι με αυτόν τον τρόπο, το κάνεις τόσο γλυκά και τόσο όμορφα και τόσο πηγαία και τόσο. Εντάξει, μωρέ, δεν έγινε και τα έτρεξα 42 χιλιόμετρα. Ναι, μόνο να πω, μην βρούμε κάποιον που προπονεί και μας πει ποια η Αλεξάνδρα. Με σκίζει εκεί κάθε μέρα. Ποια ψυχολογία. Τι βλέπετε γλυκούλα, λέει. Άντε καλέ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αλεξάνδρα. Ευχαριστώ εγώ. Και στο YouTube φυσικά να μας ακολουθήσετε για να έρχεται πρώτα ειδοποίηση. Να ξέρετε ότι όταν βγαίνει στο YouTube, όσοι είναι συνδρομητές το ακούνε πρώτοι. Εμείς το ποστάρουμε πιο μετά, να ξέρετε. Έτσι. Αν είστε λοιπόν στο YouTube συνδρομητές, θα το ακούσετε πρώτοι. Και στο Spotify, Χρήστο, έτσι. Και στο Spotify, φυσικά. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρία μου. Ευχαριστώ, Χριστό. Και να σε ρωτήσω κάτι. Καλά είσαι? Είμαι πάρα πολύ καλά. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Καλά είμαι. The Podcast. Φωνές που εμπνέουν, σκέψεις που ενώνουν. Με τον Χρήστο Παπαρούνη και τη Μαρία Χαρμπούρου.